Γεια σας, Sniperman εδώ. Είμαι απ' έξω από ένα μοντέρνο σπίτι, το οποίο είναι πάλι η map και έχω τρεις καινούριους φίλους. Το Mauve Mignon, το κόκκινο είπα, συγγνώμη, το κίτρινο και τον κλασικό απεσιότατο, όπως τον γνωρίζετε. Σήμερα έχω συνδυάσει map και mode. Δηλαδή είναι διαφορετικά. Το σπίτι αυτό το βρήκα από map και αυτό το βρήκα και τα minion και το απεσιότητα το βρήκα από mode. Είμαστε έτοιμοι να σας ξεναγήσω στο σπιτάκι μου. Το οποίο από εδώ και πέρα αυτό θα είναι το σπίτι μου. Αστειεύομαι, φυσικά. Δεν έχω μπει και ούτε εγώ μέσα, γι' αυτό έχω κάνει creative για να μπω μέσα χωρίς κανένα πανικό. Δεν μπορώ να μπω. Δεν μπορώ να μπω. Α, έχει τα πλακάκια, γι' αυτό δεν μπορώ. Ας πούμε όπως μπαίνουν ξαφνικά όλοι. Minion, Creeper, Spider, τι είναι εκείνο μακραίο zombie. Ωραίο είναι το σπίτι μου. Πολύ ωραίο. Τι έχει πίσω? Έχει τίποτα πίσω? Κλασικά τίποτα. Πρώτον, θέλω να σας δείξω τώρα τα minion. Το πιο σημαντικό μου. Συγγνώμη. Θα ξεκινήσω πρώτα με τον απεσιότατο. I've been recruited by a top secret agency to save the world. That is all. Oh yeah. I've been recruited by a top secret agency. Ο οποίος είναι stray. That is all. Oh yeah. Το αυγό του stray αυτή τη φορά. Το minion, το κλασικό minion. Και φυσικά το Μπανάνα. Επέλεξα τα minions έτσι. Στο επόμενο βίντεο μου θα έχουμε τους Five Nights at Freddy's. Απλά το έτυχε και επέλεξα τα minions. Να δούμε πόσο ανεβαίνει πάνω. Εγώ θα πάω πετώντα. Μ' άρεσε περισσότερο. Κάπως το ανεβαίνεις και πάνω. Ωπα, μια πισίνα. Πισίνα, μα τι πισίνα. Δεν κι αυτή είναι η πισίνα. Μάλλον δεν έχει κάτι. Μέσα εδώ πέρα δεν έχει τίποτα, δεν έχει δωμάτια. Απλά είναι η πύλη που πήγα πριν. Εδώ κάτω έχει μια σκηνή. Με τέντα. Και εγώ ήθελα κυρίως να σας δείξω τα minion. Πείτε γεια. Μπαμπα. Ω, με πανοπλία. That is all. Oh yeah.